Εννοώ. Αγάπη μου. Φων. Είναι το σώμα. Πέρα αυτή που με το ποτέ. Τι λες ρε, συγκρίνεται με σένα. Εννοείται. Να μου συμμαλακείς με. Α, συγγνώμη, έχεις και πρεσβειοποίηση και μοιοπία. Ποια? Τι λες ρε μαλάκα, αυτή έχει 10 κιλά και τα δίτα στο κάθε κολλημέρι. Άσχετα που βάζεις τα δεσπέδια. Συγκρίνεται με σένα. Κάτσε δες μαλακίες. Ποιος? Εσύ, ποιος άλλος. Και μαλάκας και μαλακίες και πίπες. Καλά, καλά. Εγώ φταίω ρε. Λοιπόν, εσύ που μου δείξεις. Τι είπες? Άντρε μαλάκης τώρα! Τι είπες? Δεν είπα. Μπράβο. Τι είπες? Μπράβο. Καλά. Εσύ πες πατσούδες. Εγώ πάπου σου λίγο το πιστεύω. Τώρα εσύ έχεις. Έχω. Άντε ρε. Σόπα. Τι κοφόρα σου μαλάκα. Μου κριτές. Αντικυλήσου λέει. Μου το σκόστος. Το πτώμα! Άντρε, κλάψτε τον! Μα δες που τρέχει όλες. Σου βαρύγεται ρε παιδιά. Κάτι και με στάσεις από το τέλος. Άντε, σοβαρά το βλέπω.